πάει εδώ πέρα. Δημήτρη, πας καλά. Κάτσε κάτω, ηρέμησε. Ηρεμήστε λίγο, μα δεν τρέχει τίποτα. Ηρέμησε σου λέω τώρα. Σήκω, σου λέω. Άστο, σου λέω. Δημήτρη. Άστο. Διάλο, βλάκα. Τέλος. Και μου κάνεις και συνεπουργήσματα. Βρε εσύ, η καρδιά σου πώς την πούσες δυνατά. Ρε, μου το κάνεις. Είσαι καταπληκτική. Να σου πω. Στη φύλαγα. Δίκη μου. Σπύρο μου, δεν υπάρχετε δηλαδή. Και εσένα δεν στη φύλαγα. Είστε καταπληκτικοί. Εγώ πραγματικά νόμιζα ότι θα φάω εγώ το ξύλο. Όταν Εγώ μπήκατε που βλέπω να μέσα. πλακωθώ, δηλαδή εμένα δεν με σκέφτεσαι. Αχ, παιδιά, εσύ τάσεις reality Το όλα. μόνο πράγμα που φοβήθηκα με τον Δημήτρη, φοβήθηκα μην τυχόν. Αλλά πριτάνευσε η λογική. Για να μάθεις να με στέλνεις εξτρά χωρίς να υπάρχει συναυλία στη Λαμία. Μη στείλει. Τώρα θα μου τα καθίστε οι δυο σας εκεί. Καθίστε οι δυο σας υπάρχετε, εκεί. δεν υπάρχει. Πες χάρηκα πολύ για τη γνωριμία δύο σας, γιατί δεν την ξαναδείς. Κάθε είσαι ερωτευμένη μαζί μου. Έχετε σχέση, σοβαρή. Γεια σας. Αστέρι. Ευχαριστώ πολύ την Ελένη και τον Δημήτρη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και όμορφη και πολύ καλή ηθοποιός. Ναι, ναι, είσαι εξαιρετική. Ελένη, σε ευχαριστώ πολύ. Πω. Τι ήταν αυτό, Το ακρόαμα θα έρθει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δηλαδή, πραγματικά δεν είσαι ερωτευμένη μαζί του. Όχι, εντάξει. Όχι, δεν είναι. Καταστροφή. Άκου. Πες Είστε το. κούκλος και από κοντά. Αλλά τους έχει βάλει στο κόλπο όλους εσύ. Αυτός. Αυτό δεν το Ο περίμενα. Διόσκουρος. Πάρα πολύ καλή. Ήταν πολύ καλή και οι δύο. Μπράβο. σας. Συγχαρητήρια. Αχ, παιδιά, αυτό που μπήκε μέσα Ένα λεπτό ο να μου άνθρωπος. δώσετε μόνο. Δώστε μας ένα νερό λίγο, σας Ο παρακαλώ. έρωτας με έρωτα περνάει. Έτσι, Θα κάνεις πει Εύη τώρα μετά μόλις πάμε. Θες ένα νερό? Όχι, εντάξει. Πιες λίγο νεράκι. Με κάνα τώρα, ήμουν έτοιμος να πλακωθώ πραγματικά. Καλέ, εγώ ήμουν έτοιμη να πλακωθώ. Τι λες τώρα? Θα βγαίνω, κοιτά εδώ, ήταν με σφυρίχτρα. Αν είχε φύγει όμως, θα την έτρωγε ο άνθρωπος ή θα την έτρωγα εγώ. Καλά ρε εσύ Σπύρο, είσαι Και δεν το τόσο καλό. περίμενα, γιατί Με μιλήσαμε το λουλούδι 3 στο φορές χέρι σήμερα. έμεινε. Με το λουλούδι, ερωτευμένη δεν υπήρχε μαζί μου, υπήρχε το λουλούδι. Αυτό θα το θυμάσαι. Σου είχα υποσχεθεί. Γιατί, Στο είχα υποσχεθεί. τι υπάρχει αντεκδίκηση, τι έχεις κάνει? Με έχει λίγο άχτη, με έχει λίγο άχτη. Κάτι Γιώργο- έχεις κάνει και εσύ, με βρε τον Γιώργο. Όχι. Στυλ πλάκας πάντοτε. Για πες. Δουλεύουμε καλά και προσπαθούμε να σπάσουμε, ξέρεις, Του λέω ρε. προσπαθούμε να περάσουμε καλύτερα. Κάποτε λοιπόν, Ναι. μου λέει το Σάββατο, τα έχω κανονίσει όλα εγώ, έχουμε σε ένα κλαμπ στη Λαμία εμφάνιση. Φεύγω εγώ, πάω στη Λαμία μαζί με τους μουσικούς, μας έστειλε και αυτός γελούσε από την Αθήνα. Δεν ήρθε, δεν υπήρχε. Ακόμα Τους όχι. έκανες τέτοιο Και πράγμα. δεν μετράει αυτό. μην νομίζεις. Έστειλες όλο το συγκρότημα. Υπήρχε λόγος όμως. Την Να σου πω άλλη φορά ορχήστρα. το λόγο. Υπήρχε λόγος όμως. Τέλος πάντων, πάντως, να σου πω, το διασκεδάζεις τώρα. Όχι. Καθόλου δεν το διασκεδάσω. Δεν διασκεδάσω δηλαδή. Μου κάνει την καρδιά μου να πηγαίνει έτσι. Για δείτε κάτι εκεί τώρα που έχουμε ετοιμάσει για σας, από ό,τι μου λένε οι συνεργάτες μου. Υπάρχει κάτι για σας εκεί. Πρώτο πακέτο, ο έρωτας με έρωτα περνάει. Για να ξεχάσει μια καρδιά, να μην πονάει άλλο πια. Πρέπει αλλού να πάει. Τους σκορπίζομαι σε ξένες αγκάλιες. Που το σήμερα δεν μοιάζει με το Τι έχουμε περάσει. χθες. Πόσο χθες. Είσαι κουμπάρος. Κουμπαράκι μου. Αλήθεια. Δεν είναι κούκλα η κουμπάρα μου. Κούκλα. Νάντσι μου. Κούκλα. Ωραία, δεν θα περάσει και εκεί. Ωραία ήταν. Ωραία. Ζάκη μου. Ενώ μου έχει βαφτίσει και το γιο. Ακρατάει δυνατά αυτή η Ναι, σχέση. είναι παιδιά. δύο Έχετε φορές δεσμούς με λάδια Μα μέσα. γνωριζόμαστε πόσα χρόνια τώρα, από το 96. Θα Δηλαδή του το δουλεύουμε. συγχωρήσεις αυτό που σου έκανε, θα του το συγχωρήσεις? Λέγε. Θα το σκεφτώ λίγο. Σαν φυλάκια. Αλλά σίγουρα. Θα σου πω. Σίγουρα. Θα του το χρωστάω. Όχι, δεν θέλω τώρα. Βλέπουμε σε. Ξεκίνησε βεντέτα. Τελείωσε. Ξεκίνησε. Ελπίζω στην επόμενη βεντέτα να μην πάρω μέρος εγώ, σας παρακαλώ. Δεν δηλαδή. υπάρχει περίπτωση να μην πάρεις μέρος. Οπότε τώρα Αυτό καθώς... το πακέτο φαίνεται σε συνέχειες. Θα σας δίνω από ένα φιλί. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς οι εγώ δύο που ευχαριστώ. πάμε πακέτο ήρθαμε σε Αυτό πιο αριστερά. ακριβώς. Πού αλλού. Και με το τραγούδι για πακέτο ξεκινήσαμε το βιντεάκι. Με συγχωρείτε, το κοινό.
Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε γεροί, αγαπημένοι και να συνεχίσετε να κάνετε πλάκες ένας τον άλλον.